Καλησπέρα. Πρώτα πριν ξεκινήσουμε να δούμε αν ακούτε καλά. Το μικρόφωνο είναι όλα καλά. Μ' ακούτε? Πολύ ωραία. Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Είμαι ο Λέο Αμπουντάχα και εκπέμπω ζωντανά από την Αθήνα. Και πριν ξεκινήσω θα ήθελα να σας ενημερώσω για τα καινούρια άτομα που βλέπουν πρώτη φορά την παρουσίαση της Talk Fusion. Αυτό που βλέπουμε τώρα είναι μέσα στην πλατφόρμα το live broadcasting, είναι ένα προϊόν της Talk Fusion που θα παρουσιάζω σήμερα. Και πριν ξεκινήσω θα ήθελα να πω ότι πραγματικά, και συγγνώμη για το κλισέ αυτό που θα πω, είναι πραγματικά μια ευκαιρία ζωή. Αλλά πριν ξεκινήσω να σας κάνω μια ερώτηση, τα οποία αυτή η ερώτηση δεν σας έχει κάνει κανείς πριν. Λοιπόν, η ερώτηση. Αν είχατε όσα χρήματα επισημούσατε και όλο το ελεύθερο χρόνο για να το απολαύσετε, πώς θα ήταν η ζωή σας? Για σκεφτείτε το λιγάκι. Λοιπόν, θα ζούσατε στο ίδιο σπίτι, θα οδηγούσατε το ίδιο αμάξι, θα κάνετε περισσότερες διακοπές, θα εξυπηρώνετε τις πιστωτικές σας κάρτες, θα βοηθούσατε οικονομικά τους φίλους σου και την οικογένειά σας. Αυτά είναι τα όνειρά σας. Θα μπορείτε να αποκτήσετε αυτά τα πράγματα ή αυτά τα όνειρα από την εργασία που κάνετε αυτή τη στιγμή? Ξέρω πάρα πολύ καλά και πολλά άτομα και πολλούς ανθρώπους κάνουν δύο δουλειές και δεν τα βγάζουν πέρα. Γιατί η πραγματικότητα είναι αυτή που βλέπουμε αυτή τη στιγμή σε αυτή την εικόνα. Χρέη, ανεργία, πάρα πολλές επιχειρήσεις κλείνουν αναγκαστικά γιατί δεν μπορούν να τα βγάζουν πέρα, φορεία και ακριβώς είναι αδιέδοξο, μάλλον λάθος το είπα, συγγνώμη. Δεν υπάρχει ένας τρόπος για να βγείτε από αυτά τα προβλήματα. Λοιπόν, γι' αυτό ακριβώς χρειάζεται ένα μέσο ή ένα όχημα για να μας πάει ακριβώς σε αυτά τα όνειρα. Και όμως υπάρχει ένα όχημα, υπάρχει ένα μέσο που μπορεί να μας πάει σε αυτά τα όνειρα και να φτάσουμε σε αυτά, ακριβώς αυτά που πιστεύουμε. Είναι η ευκαιρία της Talk Fusion. Είναι η πιο δημοφιλής παγκόσμια ευκαιρία που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή η εταιρεία η στιγμή φυσικά είναι ιδανική, γιατί έχει να κάνει με το online video, και η εταιρεία αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε πάνω από 145 χώρες. Αυτή η καρτέλα εδώ πέρα είναι πριν λίγο, δεν είναι 100 χώρες όπως γράφει, είναι 145 χώρες αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, η Talk Fusion είναι αναγνωρισμένη ως η νούμερο 1 ταχύτερα αναπτυσσόμενη επαγγελματική ευκαιρία στον κόσμο από την Alexa. Όποιος δεν γνωρίζει την Alexa μπορείτε άνετα να το δείτε μέσα από το ίντερνετ, από www.alexa.com. Εκεί πέρα θα βρείτε όλα τα στοιχεία και τα στατιστικά για όλα τα site και τι δράσει ακριβώς σε Talk Fusion. Αποδεδειγμένη απόδοση από το Direct Selling Association, Better Business Bureau με κατηγορία Α, το οποίο είναι και φυσικά και το Direct Selling, το DSEI, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι αυτές οι οργανισμοί που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι από τα πιο αυστηρά που υπάρχουν και δεν δίνουν, παραδείγματος χάρη, όπως το Better Business Bureau δεν δίνει εύκολα την κατηγορία Α που βλέπετε εδώ. Και ακριβώς για αυτά που έχει κάνει η Talk Fusion και τις κατηγορίες καινούριας της επικοινωνίας που έχει κάνει και έχει δώσει στην αγορά, έχει δημιουργήσει πάρα πολλά ειδήσεις και νέα μέσα στα πιο γνωστά εφημερίδες παγκόσμια, όπως το USA Today, όπως το Fox News Channel, όπως το Forbes και άλλα μέσα. Τι έχει κάνει ακριβώς η Talk Fusion και γίνεται όλα αυτό όλα αυτά στις ειδήσεις και στα περιοδικά και στις εφημερίδες? Η Talk Fusion αυτή τη στιγμή έχει αλλάξει ο τρόπος που επικοινωνεί ο κόσμος. Να δούμε λίγο τι έχει κάνει ακριβώς η Talk Fusion. Η Talk Fusion έχει
στα καινούργια κατηγορία προϊόντος. Όπως γνωρίζουμε, στην αρχή είχαμε μόνο το ραδιόφωνο, το οποίο ήταν μόνο ο προφορικός λόγος. Μετά ήρθε η τηλεόραση προσθέτοντας το βίντεο στο προφορικό λόγο. Μετά από λίγο καιρό, μάλλον αρχές το 90, ήρθε το email και όπως γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή σήμερα πάνω από 293 δισεκατομμύρια email καθημερινά γίνεται μέσα στο διαδίκτυο. Η Top Fusion ήρθε και έκανε μια καινούρια κατηγορία, έχει προσθέσει μέσα από το email το video email. Σίγουρα θα ήθελα να καταλάβετε τι σημαίνει το video email. Σας παρουσιάζω το Top Fusion video email μέσα στο επόμενο βίντεο που θα δείτε αμέσως τώρα. I'm one of the guys here at TalkFusion, and they gave me 60 seconds to tell you what we're all about. TalkFusion is a service that allows you to place any video into emails, so that when your email is received, it plays just like a movie. Without downloads, without attachments. Now that's history in the making, folks. You can send video emails about whatever you want. Yourself, your business, your dog, your birthday, your vacation, your kids, your latest $1 million idea, whatever. It's so cool and so simple to make one. First, choose from a growing library of over 400 message themes, or create your own. Need extra flair? We'll even create a personalized one just for you. Next, upload your video and personalize your message by adding some text. Then hit send. In seconds, voila! Your awe-inspiring video email masterpiece will arrive anywhere in the world. Post your video on any website, Facebook, your blog, or even your own 3D social networking site, The Fusion Wall. In total, we provide 8 cutting-edge video communication services. You can use them for fun, personal stuff, or as very smart business tools. Either way, TalkFusion has you covered. Try it. It only takes a few minutes, and that's a wrap in a minute. Λοιπόν, τι προτιμάτε, ένα βαρετό ασπρό μαύρο κείμενο email ή αυτό το βίντεο email που σας έρθει στο inbox σας? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Miss Debbie, happy birthday to you, eat more cake. Join Talk Fusion. Love you, bye. What's up? What's up? I love you. I love you. I love you. Steam cleaning your carpet is really just soak and suck. It can leave behind moisture and dirt that could turn your home into a breeding ground for mold and bacteria. Here we are in our new indoor facility, Foley Center. We're getting ready to leave for Minnesota tomorrow. Hello everybody, this is Kenneth Andreasen, Zach's coach. We are here in Qingdao practicing. Today is July 9th. Hi, how are you? As many of you know, I've just returned from northern Uganda. It was an incredible time. I saw extreme brokenness, poverty, but also a lot of hope for the future. Λοιπόν, Top Fusion δεν είναι μόνο video email. Πάνω από 10 προϊόντα που έκανε την Top Fusion η πρώτη στο online video. Όπως τα πρώτα video newsletter που σε λίγες μέρες θα είναι κοντά μας, περίπου σε 10 μέρες το πολύ θα έχουμε τα video newsletter, τα e-subscription form και φυσικά όλα αυτά τα προϊόντα της Top Fusion είναι συμβατή με το iPad, iPhone και τα Android. Σε λίγες μέρες θα μπορέσουμε να στέλνουμε και video email και από τα Android. Αλλά για να καταλάβουμε ακριβώς για τα προϊόντα της Top Fusion, να δούμε το επόμενο βιντεάκι που έχει όλα τα προϊόντα της Top Fusion μαζεμένα και μετά θα σας κάνω ανάλυση εγώ.
Λοιπόν, είδαμε μαζί όλα τα προϊόντα της Stock Fusion. Αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι το video newsletter που σας είπα προηγουμένως, σε λίγες μέρες θα είναι κοντά μας και είναι ένα πρωτοποριακό προϊόν το οποίο το λανσάρει η Stock Fusion. Δεν υπάρχει άλλο προϊόν όπως είναι αυτό. Φανταστείτε ένα mini site το οποίο μπορείτε να έχετε και να βάλετε όλα τα νέα της εταιρείας σας ή την εταιρεία που προωθείτε με ένα βίντεο και μπορούμε να βάλουμε και το e-subscription form μέσα στο video newsletter και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κάνουμε πρόθεση και όλα τα προϊόντα και τις υπηρεσίες της Stock Fusion είναι σε real-time report, που σημαίνει ότι μόλις θα στέλνουμε θα έχουμε αμέσως ένα report πότε το έχουν ανοίξει, αν το έχουν προωθήσει σε άλλα άτομα για να προωθήσουν το προϊόν που διαφημίζουμε ή οποιοδήποτε νέα που θέλουμε να στέλνουμε προς τα έξω. Να δούμε και άλλα προϊόντα και της Stock Fusion, να σας ενημερώσω ότι είναι. Καταρχάς, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι όλες τις υπηρεσίες της Stock Fusion είναι όλα συμβατά με το iPhone, iPad και φυσικά σε λίγες μέρες, όπως σας είπα στην αρχή, θα είναι και από το Android, όπως είναι τα smartphone, και θα μπορέσουμε να χρησιμοποιούμε όλες τις υπηρεσίες της Stock Fusion από αυτές τις πλατφόρμες. Ένα πάρα πολύ σημαντικό προϊόν είναι το e-subscription form ή φόρμες ηλεκτρονικές συγγραφής. Είναι το οποίο αυτό το προϊόν δίνει πάρα πολλά στοιχεία και νόμιμα λίστες, γιατί όταν ας πούμε το βάζουμε και σε οποιοδήποτε website θα μπορέσουμε να έχουμε νόμιμα όλα τα στοιχεία του επισκέπτη μας και μπορούμε από επισκέπτη να τον γυρίσουμε σε στιγμαίους πελάτες. Είμαστε στη τέλεια θέση και πρέπει να εκμεταλλευτούμε όλη την επόμενη κορυφαία τάση που υπάρχει αυτή τη στιγμή μέσα από τη δύναμη του βίντεο. Ένα όπως το Wall Street Journal έχει γράψει για την άμεση πώληση ή αποσυνόμενη πώληση, όπως και πάρα πολλά σημαντικά προσωπικότητες μέσα στο χώρο, όπως και το Jim Cramer του CNBC έχει γράψει ότι είναι η στιγμή να αναγνωρίζουμε ότι το μοντέλο της άμεσης πώλησης δουλεύει και δουλεύει πάρα πολύ καλά. Όπως επίσης ο Warren Buffett και Suze Orman και Robert Kiyosaki έχουν πάει και έχουν μιλήσει για το μοντέλο της αποσυνόμενη πώληση, ότι είναι η καινούρια τάση και η καινούριο μοντέλο marketing που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Θέλω να μοιραστώ μαζί σας αυτή τη στιγμή ποιοι χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες της Stock Fusion. Όπως το NCL, το του Norwegian Cruise Line, η οργάνωση Make-A-Wish, ο Applebee's, πολλοί από εμάς γνωρίζουμε το Applebee's εδώ, και το Sweet Bay είναι κάτι σαν το Carrefour εδώ στην Ελλάδα, και θα προωθήσω και τη Toyota και το Mercedes-Benz, είναι και αυτοί χρησιμοποιούν τα προϊόντα. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούν τη δύναμη του βίντεο και τις υπηρεσίες της Stock Fusion. Λοιπόν, θα σας κάνω και μια άλλη ερώτηση. Πώς θα σας φανόταν αν μετατρέπουμε τα προϊόντα μας ή τα προϊόντα της Stock Fusion σε άμεσα κέρδη? Οι περισσότεροι από εμάς και οι περισσότεροι από τους ανθρώπους ανοίγουν σε ένα κλαμπ. Αυτό το κλαμπ είναι το κλαμπ του 40-40-40. Δηλαδή δουλεύονται 40 ώρες τη εβδομάδα, δουλεύονται για 40 χρόνια και μόλις 40% σύνταξη, που αρχικά δεν το έφτανε όταν δούλευε κανονικά το ωράριό του. Και πάρα πολλοί από εμάς τώρα, με όλα αυτά που γίνονται στην Ελλάδα, πρέπει μήπως να δουλέψουν παραπάνω από 40 χρόνια για να μπορέσουν να έχουν μια σύνταξη. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς, αν έχουμε και ένα δεύτερο πλάνο, το πλάνο Β, πλάνο για 2 με 5 ετών, και αν γνωρίζουμε δύο ανθρώπους που θέλουν να κερδίσουν ένα επιπλέον εισόδημα, και άλλα δύο ανθρώπους που θα θέλουν να έχουν αγαπήσει τα προϊόντα μας και θέλουν να χρησιμοποιούν τα προϊόντα, φυσικά και γνωρίζετε,
Και μία έκπληξη εδώ πέρα θέλω να σας πω ότι αυτή η εταιρεία, η Top Fusion, είναι η μοναδική εταιρεία στον κόσμο που πληρώνει άμεσα. Και όταν λέω άμεσα, πληρώνει μόλις σε 3 λεπτά όλες οι προμήθειες που έχουμε από τις πωλήσεις μέσα από τη μαύρη κάρτα που βλέπετε εδώ πέρα, την Global Cash Card. Δεν υπάρχει καμία άλλη εταιρεία στον κόσμο αυτή τη στιγμή πληρώνει όπως πληρώνει η Top Fusion. Και βέβαια με ένα ανταποδοτικό πλάνο δεν λείπει ένα μπόνος του Mercedes, το οποίο η εταιρεία όταν φτάνει στη κατατάξη του 3 star, εδώ πέρα η εταιρεία θα δίνει ένα αυτοκίνητο Mercedes και που σας πληρώνει $600 το μήνα προς αυτό το καινούριο αμάξι. Και όχι μόνο, για όλοι από εσάς που, για όσους αρέσουν τα ταξίδια, έχουμε και ένα πρόγραμμα ταξίδι, το οποίο για 4 μέρες, 3 νύχτες, όλα πληρωμένα από την εταιρεία και τα αεροπορικά εισιτήρια από την Ελλάδα προς το Χαβάι, και το ταξίδι θα γίνει 13 με 16 Ιουνίου του 2013. Απλώς θα πρέπει να έχουμε φτάσει στη βαθμίδα Triple Diamond επί 2 εβδομάδες συνεχόμενα, και έτσι ετοιμαζόμαστε τις βαλίτσες μας και πηγαίνουμε στο Χαβάι για 4 μέρες και 3 νύχτες. Λοιπόν, έχω τελειώσει τώρα με όλα τα προϊόντα της Stock Fusion, της υπηρεσίας της Stock Fusion, και τώρα θα σας πω ακριβώς πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε και πώς πληρωνόμαστε από την Stock Fusion. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, όπως σας έχω κάνει την ερώτηση προηγουμένως, αν χρειαστούμε 2 άτομα, αν γνωρίζουμε 2 άτομα που θέλουν να βγάζουν έξτρα εισόδημα και άλλα 2 άτομα για να χρησιμοποιούν τα προϊόντα. Φανταστείτε εδώ πέρα ότι ο κύριος εδώ πέρα με το κίτρινο είστε εσείς και έχετε ξεκινήσει την επιχείρησή σας και έχετε εισάγει ένα άτομο αριστερά και ένα άτομο δεξιά. Αμέσως όταν γίνεται αυτό, η εταιρεία σας πληρώνει αμέσως $25. Και ακριβώς δουλεύοντας με τους καινούριους σας συνεργάτες, για να κάνουν ακριβώς το ίδιο, και πάλι ας πούμε το συνεργάτη σας από την αριστερά, τον έχουμε βοηθήσει για να βάλει ένα άτομο αριστερά και ένα άτομο δεξιά, αμέσως πάλι η εταιρεία μας πληρώνει άλλα $25. Και αυτό γίνεται και πάλι από τη δεξιά. Δεν υπάρχει δεν υπάρχει πόσα επίπεδα θα μας πληρώνει η εταιρεία. Μας πληρώνει όσο πάει και όσες φορές γίνεται αυτό που σας έχω εξηγήσει ακριβώς. Ένα άτομο αριστερά και ένα άτομο δεξιά, μόλις γίνεται μία πώληση αριστερά και μία πώληση δεξιά, η εταιρεία μας πληρώνει αμέσως $25. Και αυτό ακριβώς που σας λέω είναι ένας τρόπος από τα πολλούς τρόπους που μας πληρώνει η εταιρεία, που θα σας τα πω αμέσως στα επόμενα slides. Και όλο αυτό ακριβώς που έχω ξεκινήσει να σας το αναλύσω έχει να κάνει με τη δύναμη των 2. Γιατί όπως ξεκινήσαμε και σας έχω ρωτήσει στην αρχή, αν γνωρίζετε 2 άτομα που θέλουν να έχουν ένα έξτρα εισόδημα, ένα άτομο αριστερά και ένα άτομο δεξιά, όπως βλέπετε ακριβώς γίνεται αυτό που βλέπετε στην εικόνα σας, ότι έχετε μία ομάδα αριστερά και μία ομάδα δεξιά, και αν βλέπουμε λίγο το πίνακα που είναι ακριβώς δεξιά μας, το πρώτο μήνα βλέπετε ότι έχουμε 2 άτομα, και μετά άμα πάμε λίγο πιο κάτω βλέπουμε 4 άτομα, και στο 4ο μήνα έχουμε 16 άτομα, και στον 8ο μήνα έχουμε 256, αλλά άμα θα βλέπετε το 12ο μήνα έχουμε 4.096 άτομα. Και η εταιρεία μας πληρώνει σε απεριόριστα επίπεδα. Δεν υπάρχει κάπου που σταματάει η εταιρεία να μας πληρώνει. Όσα κάνουμε κύκλος ή όσα γίνεται η πώληση αριστερά και δεξιά, η εταιρεία μας πληρώνει στα $25 που σας έχω δείξει προηγουμένως.
Και αυτό ακριβώς έχει να κάνει με τη δύναμη, με τη δύναμη του πολλαπλασιασμού. Αν βλέπετε εδώ πέρα, αν είχαμε μόνο 10 άτομα αριστερά και 10 άτομα δεξιά, εδώ πέρα θα έχουμε ένα εισόδημα των $250 την εβδομάδα. Αν πάμε λίγο παρακάτω, 30 άτομα αριστερά και 30 άτομα δεξιά, έχουμε ένα εισόδημα την εβδομάδα $750, δηλαδή περίπου γύρω στις $3.000 το μήνα. Τώρα θα πάμε λίγο στα πιο καλά νούμερα. Άμα πάμε στα 50 άτομα αριστερά και 50 άτομα δεξιά, εδώ πέρα έχουμε $1.250 την εβδομάδα, δηλαδή το μήνα είναι ακριβώς $5.000, και όπως σας έχω εξηγήσει προηγουμένως στα προηγούμενα slide, εκεί ακριβώς είναι η κατατάξη του 3 star, και εδώ πέρα αμέσως έχουμε το Mercedes που δίνει η εταιρεία. Όμως τα πράγματα πάνε ακόμα καλύτερα αν έχουμε αριστερά 100 άτομα στην αριστερή μας ομάδα και άλλα 100 άτομα στη δεξιά μας ομάδα. Εδώ πέρα θα έχουμε $2.500 την εβδομάδα, άρα $10.000 το μήνα. Άρα εκεί πέρα δεν θα νομίζω ότι μας πάει για την οικονομική ελευθερία. Νομίζω ότι θα το σκεφτείτε. Κάποια άτομα από εσάς σήμερα που βλέπουν αυτή τη στιγμή τη παρουσίαση μπορούν να το σκεφτούν όλο το βράδυ για αυτά που είπαμε. Γιατί πραγματικά έχει να κάνει με τη δύναμη το 2 και έχει να κάνει με τη καλύτερη τάση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά, είναι τη δύναμη το βίντεο. Να προχωρήσουμε λιγάκι, να δούμε τα επόμενα slides. Εδώ πέρα, όπως σας έχω πει, ότι υπάρχει μόνο, σας έχω εξηγήσει μόνο ένας τρόπος που είναι η ομαδική, τα ποσοστά από την ομαδική δουλειά. Όμως υπάρχει παραπάνω από ένα τρόπο, υπάρχει 6 τρόπους που πληρώνει η εταιρεία. Ο πρώτος τρόπος είναι η bonus εγγραφή, είναι δηλαδή μόλις έχουμε κάνει καινούριους συνεργάτες, το οποίο έχει διαλέξει κάποιο πακέτο για να ξεκινήσει την επιχείρηση της Talk Fusion, έχει να πάρει από $10 έως $60. Bonus 10% των συνεργατών, αυτό είναι 10% από όλα, από τις προμήθειες της ομάδας, τα άτομα που έχουμε σπονσάρει εμείς ή άτομα που έχουμε εισάγει εμείς οι ίδιοι μέσα στην ομάδα μας. Και αμέσως το τρίτο τρόπος είναι το Halkina Bonus, το οποίο το Halkina Bonus είναι όταν βοηθάμε τον συνεργάτη μας για να κάνει τις πρώτες τους εγγραφές, δηλαδή τις πρώτες του συνεργάτες, ένα αριστερά και ένα δεξιά, η εταιρεία μας δίνει ένα επιπλέον $20 σαν Halkina Bonus. Και βέβαια δεν σταματάμε εδώ, υπάρχουν και άλλες τρόποι, το οποίο θα σας πω αμέσως τώρα. Bonus εξελίξεις, όπως είδατε στη προηγούμενη καρτέλα, όταν έχουμε 100 άτομα αριστερά και 100 άτομα δεξιά, αυτή είναι η κατάταξη του διαμάντι ή του diamond. Εκεί πέρα από τη βαθμίδα διαμάντι και πιο πέρα, η εταιρεία μας πληρώνει εφάπαξ από $1.000 έως $5.000 ανάλογα τη βαθμίδα που είστε, και φυσικά είναι και το ταξίδι του Χαβάη είναι μέσα σε αυτό το bonus. Μετά αμέσως ένα bonus ηγεσίας, που μόλις φτάνουμε στη βαθμίδα του Blue Diamond, η εταιρεία μας δίνει 1% από όλο το σύνολο το εισόδημα της Talk Fusion παγκόσμια. Και το τελευταίο που είναι το καλύτερο, και αυτό ακριβώς θα πρέπει να καταλάβετε, ότι αυτό που θα σας πω τώρα είναι το πιο σημαντικό τρόπος πληρωμής που υπάρχει σε μια αποξηνόμενη πώληση όπως η Talk Fusion, είναι το μηνιαίο εισόδημα ή το παθητικό εισόδημα. Γιατί φανταστείτε μια εταιρεία ας πούμε π.χ. με τα κινητά, κάθε μήνα πληρώνουμε ένα ποσό για το λογαριασμό μας για κάθε μήνα. Φανταστείτε αν παίρνουμε ένα ποσοστό από αυτά που πληρώνει κάθε άτομο που χρησιμοποιεί την υπηρεσία, τι λεφτά θα είναι. Ακριβώς είναι αυτό το μοντέλο, το μηνιαίο εισόδημα ή το παθητικό εισόδημα, είναι η εταιρεία μας πληρώνει από όλη την ομάδα που είναι αριστερά και όλη την ομάδα που είναι δεξιά ένα ποσό
από τη συνδρομή που πληρώνει κάθε συνεργάτης ή κάθε άτομο στην ομάδα το μηνιαίο εισόδημα. Ο ιδρυτής μας, ο κύριος Μπομπ Μπρένα, έχει πει για το κλειδί για να πλωτίσετε, να βρείτε πού πηγαίνει το πλήθος και φτάσετε εκεί πρώτοι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή, όπως σας έχω εξηγήσει για τη δύναμη του βίντεο, είναι την επόμενη τάση, η επόμενη τρόπος επικοινωνία είναι το βίντεο. Άρα είμαστε ακριβώς στην κατάλληλη θέση, στην κατάλληλη στιγμή και στο κατάλληλο συγχρονισμό για να μπορέσουμε να έχουμε όλα αυτά, το μοντέλο της Stock Fusion, για να μπορέσουμε να έχουμε ένα έξτρα εισόδημα. Και αυτό το επιβεβαιώνει μια έρευνα που έχει κάνει η Cisco και λέει ότι μέχρι το 2014 περισσότερα από το 90% από τη κίνηση που είναι μέσα από το διαδίκτυο θα είναι βίντεο. Φανταστείτε, όπως σας έχω ενημερώσει στην αρχή, 293 δισεκατομμύρια email καθημερινά θα γίνεται 90% από αυτό το νούμερο θα είναι στη δύναμη του βίντεο. Και αυτή τη στιγμή η Stock Fusion προσφέρει μια ολοκληρωμένη πλατφόρμα με τη δύναμη του βίντεο. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς πρέπει να ασφαλίσουμε το μέλλον μας. Το κλειδί για οποιοδήποτε ευκαιρία είναι ο συγχρονισμός. Και φυσικά είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε και να αποφασίσουμε αμέσως για το μέλλον μας. Τώρα θα σας πω ακριβώς πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε την επιχείρηση Stock Fusion. Το πρώτο τρόπος επένδυση είναι το πακέτο το Starter, που είναι ακριβώς $125 μόνο για μία φορά, 7 packs και μία συνδρομή των $20 το μήνα. Και εδώ πέρα ακριβώς έχουμε ένα προϊόν μόνο, το οποίο είναι το video email. Και εδώ αυτή η επένδυση μας πληρώνει έως $500 την εβδομάδα και έχουμε έως 1000 επαφές που μπορούμε να στέλνουμε video email μέσα στο μήνα ή καθημερινά μέχρι 1000 επαφές. Το δεύτερο αμέσως τρόπος επένδυση είναι το $250 που πάλι πληρώνουμε 7 packs για μία φορά και έτσι έχουμε όλα τα προϊόντα της Stock Fusion, όλα τα προϊόντα και τα καινούρια προϊόντα που θα ξεκινήσουν σε 10 μέρες, θα τα έχετε πάλι δωρεάν μέσα σε αυτό το πακέτο. Θα έχουμε και μία καρτέλα, το οποίο η εταιρεία μπορεί να μας φτιάξει για το template το video email. Αυτή η επένδυση μας πληρώνει έως $1000 την εβδομάδα και βέβαια και το car bonus, το Mercedes δηλαδή, είναι μέσα στο πρόγραμμα αυτό και βέβαια έχουμε και πάλι έως 1000 επαφές με αυτή την επένδυση. Η καλύτερη επένδυση που θα σας πω αυτή τη στιγμή είναι το πακέτο Elite. Είναι όντως τριπλάσιο σε τιμή, αλλά σας προσφέρει πάρα πολλά. Πρώτα απ' όλα, είναι $750 μόνο για μία φορά πάλι. Έχετε πάλι το ίδιο μηνιαίο συνδρομή $35, όμως εδώ πέρα μας πληρώνει αυτή η επένδυση μας πληρώνει έως $50,000, έχουμε και 3.000 επαφές. Πακέτο που υπάρχει το video labeling, το οποίο αυτό μας επιτρέπει να κάνουμε 100% branding για τη δουλειά μας, δηλαδή μπορούμε να βγάλουμε από όλα τα προϊόντα και τις υπηρεσίες Stock Fusion το λογότυπο της Stock Fusion και μπορούμε να βάλουμε το δικό μας ή αυτό που θέλουμε να προωθήσουμε. Και όπως σας έχω πει, εδώ πέρα έχετε και 3 καρτέλες που σας φτιάχνει η εταιρεία για τα διάφορα video email που θέλετε να στείλετε και φυσικά έχει και το πρόγραμμα του Mercedes και πραγματικά αν εδώ παίρνετε κάποια, αν σας σκεφτείτε σωστά για να κάνετε μια επιχείρηση, ένα franchise αυτή τη στιγμή μπορεί να κάνει γύρω στα 50.000, 100.000 ευρώ και παραπάνω. Αυτό είναι μια επένδυση που μπορεί να ακούγεται λίγο πολύ, που είναι $750, δηλαδή 600 ευρώ, αλλά το ένα μόνο σίγουρο ότι μπορείτε να έχετε καταρχάς όλα τα χρήματά σας πίσω σε πάρα πολύ λίγες μέρες, μπορεί και σε 2 εβδομάδες ή μέσα σε 1 μήνα, ανάλογα πώς θα δουλέψετε, αλλά πραγματικά η ωφέλη για αυτό το πακέτο είναι πάρα πολλά και αυτή τη στιγμή
η Elite είναι η καλύτερη επιλογή που μπορείτε να κάνετε. Αλλά βέβαια, αν δεν έχετε τα χρήματα, μπορείτε πάντα να ξεκινείτε είτε με το δεύτερο πακέτο ή με το πρώτο πακέτο και ανά πάσα στιγμή μπορείτε να κάνετε αναβάθμιση. Ο συγχρονισμός είναι το παν. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρετε. Όποιος αποφασίζει σήμερα και μπαίνει στο σύστημα μπορεί να είναι ακριβώς όπως βλέπετε στην καρτέλα, μπορεί να είναι εδώ. Και όποιος θα αποφασίσει σε 2 μέρες ή σε 3 μέρες μπορεί να βρεθεί εκεί κάτω. Και αυτό που βλέπετε ότι ακριβώς όλο αυτό το κομμάτι μέχρι που θα μπει ή θα πάρει την απόφαση είναι συνδρομές που μπορείτε να χάσετε από ένα αποσπαστικό εισόδημα. Να το σκεφτείτε πάρα πολύ σημαντικό, γιατί η απόφαση και το ξεκίνημα είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχετε πάρει την απόφαση γρήγορα και πραγματικά ξέρω πάρα πολύ καλά ότι μπορεί κάποιοι από εσάς να θέλει να το σκεφτεί, αλλά εδώ είναι πραγματικά ευκαιρία. Είναι μια ευκαιρία που δεν θα το μετανιώσετε, γιατί πραγματικά θα σας αλλάξει τη ζωή, το εισόδημά σας και θα είστε και πιο ευχάριστοι, πιο χαρούμενοι και θα το μάθουμε και θα μοιραστούμε λίγο σε πολύ λίγο κάποιες εμπειρίες από τους συνεργάτες και από τους καλεσμένους και θα καταλάβετε για τι πράγμα ακριβώς λέω. Πριν κλείσω, η εταιρεία κάνει κάποια event ή κάποιες παρουσιάσεις παγκόσμια και αυτή τη στιγμή το επόμενο θα είναι στη Πράγα, 27 και 28 Οκτωβρίου είναι το EuroNow. Όποιος συνεργάτης που ξέρει είναι ήδη στο σύστημα, ήδη στην ομάδα μας αρκετά άτομα θα είναι στη Πράγα και όλοι θα πάμε μαζί να γνωρίζουμε και τον Bob Rena, ο ιδρυτής της εταιρείας και όλα τα καινούρια προϊόντα της Talk Fusion και επίσης όλους τους ηγέτες που υπάρχουν παγκόσμια σε όλο τον κόσμο που συνεργάζονται με τη Talk Fusion. Λοιπόν, εδώ τελειώνει η παρουσίαση μας και αμέσως τώρα μετά θα ανοίξω τις κάμερες να σας δείξω ακριβώς το δεύτερο προϊόν της Talk Fusion, είναι το Web Conferencing, αλλά πριν το κάνω αυτό θα ήθελα, που μόλις έχουμε τελειώσει, σίγουρα πάρα πολλά άτομα θα έχουν πάρα πολλές ερωτήσεις να απευθυνθούν στα άτομα που τους έχουν καλέσει και μην ξεχνάτε για το άτομο που σας έχει καλέσει να πείτε ένα ευχαριστώ, γιατί πραγματικά ξέρει και σας αγαπάει πάρα πολύ για να σας ενημερώσει για αυτή την ευκαιρία, γιατί πραγματικά σας έχει σκεφτεί και επειδή είναι στο σύστημα και ξέρει πολύ καλά τι σημαίνει Talk Fusion, ήθελε να το μοιραστεί μαζί σας. Ανάλογα τι είναι η απόφασή σας, απλώς θα πρέπει να το πείτε και ένα ευχαριστώ. Τώρα αμέσως θα αλλάξουμε για το web conferencing για να μπορέσουμε να ανοίξουμε τις κάμερες. Θα παρακαλέσω να ανοίξετε τις κάμερες, να πούμε κάποια πράγματα